παιδάκια να έρθουν εδώ μπροστά, όλη η νεολαία. Η νεολαία να έρθει εδώ μπροστά. Λοιπόν, η νεολαία μας θα έρθει εδώ μπροστά. Με τα πλακάζ. Η Χαλκιδική είναι εδώ. Γιατί εδώ είναι η Χαλκιδική. Ελάτε κυρίες μου, ελάτε πιο μπροστά να γεμίσουμε αυτό το χώρο. Ελάτε μπροστά εδώ, τα μικρά τα πλακάζ. Περάστε λίγο προς τη μέση, λίγο οι εργαζόμενοι πιο πίσω. Περάστε λίγο προς τα εδώ να γεμίσουμε το κενό. Τα μικρά πλακάζ να είναι εδώ, με νεολαία, με κυρίες και με νεολαία. Προχωρήστε προς το μέσο. Απλωθείτε λίγο παιδάκια μου, απλωθείτε. Ανά ένα μέτρο. Ελάτε κι άλλοι εδώ πέρα, ελάτε. Απλώστε λίγο, κάντε σειρές. Απλώστε λίγο προς τα πέρα. Και άλλη νεολαία να έρθει εδώ μπροστά. Βοηθήστε λίγο να τελειώνουμε. Η νεολαία να έρθει εδώ μπροστά. Απλωθείτε λίγο κυρίες μου, πείτε και εσείς στη δεύτερη τρίτη σειρά. Λοιπόν, όσοι είστε στα πλάγια του πεζοδρομίου και στην καφετέρια, ελάτε όλοι από εδώ να καλύψουμε το χώρο. Σε λίγο θα ξεκινήσουμε. Βοηθήστε μας λίγο. Και η άλλη νεολαία που υπάρχει, ελάτε εδώ, ελάτε μπροστά παιδιά. Ελάτε με τα πλακάτ μπροστά κυρίες μου, ελάτε. Εμείς είμαστε η δύναμη της Χαλκιδικής. Ελάτε μπροστά εδώ, ελάτε και οι γυναίκες λίγο μπροστά εδώ, να γεμίσουμε τον πρώτο χώρο. Ελάτε. Ελάτε κυρίες μου, ελάτε μπροστά εδώ όλοι κι άλλοι, προς τα πέρα πιάστε. Δίπλα στα παιδιά μας. Έλα παιδιά να μην ξυπνούμαστε. Σύνθημα καιρό. Ποιο συνθήματα είναι θα φωνάζουμε. Αυτά που ξέρουμε. Χρυσός και μεταλλεία δεν φεύγουν ανεργία. Χρυσός και μεταλλεία δεν φεύγουν ανεργία. Και δεξιά. Χρυσός και μεταλλεία δεν φεύγουν ανεργία. Χρυσός και μεταλλεία δεν φεύγουν ανεργία. Και τα πίσω τα κέντρα θέλω. Και τα πίσω τα κέντρα παιδιά. Χρυσός και μεταλλεία δεν φεύγουν ανεργία. Χρυσός και μεταλλεία δεν φεύγουν ανεργία. Εργατιά, εργατιά, ενωμένοι στα αγροτιά. Εργατιά, εργατιά, ενωμένοι στα αγροτιά. Ψωμί, δουλειά για το μεταλλουργικό. Ψωμί, δουλειά για το μεταλλουργικό. Ψωμί, δουλειά για το μεταλλουργικό. Μέχρι πρώτος θα πάω να το ρέσκω. Πίσω υπάρχουν κάποια πανό, εργαζόμενοι να τα πάρουν. Τώρα, βοηθήστε λίγο παιδιά. Στο πλανές υπάρχουν μερικά πανό ακόμη. Ας τα πάρουν οι νεολαίοι όλα. Μια καραμέλα θέλω, μια σοκολατάκια, έχει κανένας. Μια καραμέλα, δεν έχω. Ελάτε λίγο μπροστά εδώ να καλύψουμε δεύτερο χώρο, εδώ. Περάστε λίγο και απλωθείτε σε αυτό το κομμάτι μέχρι κάτω. Απλωθείτε λίγο. Ελάτε μπροστά, οι κυρίες και μαζί με τα εγγόνια σας. Εκεί με τα εγγονάκια σας δίπλα. Και οι άλλες οι γιαγιάδες εδώ, ελάτε. Δίπλα στα παιδιά σας, στα εγγόνια σας.
Ελάτε μπροστά εδώ κόσμος, ελάτε και απλώστε προς τα κάτω. Περάστε κύριε, περάστε προς τα εκεί. Δεν φοβόμαστε κανέναν. Εμείς είμαστε η δύναμη. Περάστε. Καλύψτε το χώρο αυτόν, καλύψτε το χώρο αυτόν, κλείστε το. Ελάτε προς τα εδώ, κλείστε το μέχρι κάτω. Ελάτε λίγο προς τα εδώ και κλείστε προς τα κάτω, να κλείσουμε τον κύκλο. Λοιπόν, κλείστε τους χώρους και απλώνεστε προς τα πίσω. Μην αφήνετε κενά, απλώς και απλώνεστε προς τα πίσω. Πιάστε και πιο πίσω ακόμη. Λίγο πιο αραιά, καλύψτε το πλάτος του δρόμου. Κάντε λίγο πιο πίσω όλοι. Πιο πίσω όλοι. Να αφήνουμε ένα διάδρομο. Κάθε σειρά να αφήνει ένα μικρό διάδρομο, τα παιδάκια να είναι εδώ πιο μπροστά. Ελάτε τα παιδάκια προς τα εδώ. Τα παιδάκια ελάτε λίγο μπροστά εδώ μαζί. Ελάτε μπροστά εδώ παιδάκια μου εδώ. Ελάτε μπροστά εδώ. Οι άλλοι να απλωνόμαστε λίγο προς τα πίσω. Αφήστε ένα διάδρομο και απλώνεστε. 1,5 μέτρο διάδρομο. Αφήστε 1,5 μέτρο διάδρομο και απλώνεστε προς τα πάνω. Βοηθήστε λίγο. Αφήστε ένα διάδρομο, 1,5 μέτρο και να απλώνεστε προς τα πάνω. Λοιπόν, απλώνεστε προς τα πάνω καλύπτοντας τα κενά, αφήστε 1 μέτρο διάδρομο. Λοιπόν, παιδιά, απλώνεστε προς τα πίσω, αφήστε ένα διάδρομο μικρό και απλώνεστε σε όλο το πλάτος. Παιδιά, θέλω ένα χειροκρότημα για τα παιδιά εδώ των μεταορίζων που στέκονται εδώ μπροστά με τα κράνη. Ένα θερμό χειροκρότημα αυτά τα παιδιά! Αυτά τα παιδιά! Να καταλάβουν τι γίνεται! Αυτά τα παιδιά! Ένα θερμό χειροκρότημα! Δυνατό χειροκρότημα! Δυνατό χειροκρότημα! Πιο δυνατό! Πιο δυνατό! Χρυσός και μεταλλεία! Δεν παίρνουν ανεργία! Χρυσός και μεταλλεία! Δεν παίρνουν ανεργία! Όλοι μαζί! Μιλάμε μόνο στρατηγική. Μιλάμε σήμερα δείχνουμε τα πρόσωπά μας παιδιά εμείς. Είμαστε καθαροί και μπορούμε να δείξουμε το πρόσωπό μας. Όπως δείχνουν αυτά τα παιδάκια που είναι αθώα, έτσι δείχνουμε και εμείς το πρόσωπό μας. Μη σύμφωνα κάτω πάλι. Χρυσός και μεταλλεία δεν φέρνουν ανεργία. Χρυσός δεν φέρνουν ανεργία. Χρυσός και μεταλλεία δεν φέρνουν ανεργία. Μεγάλη λαοθάλασσα ρε παιδιά. Μεγάλη λαοθάλασσα. Για να ρίξουμε ένα παραμάκι όλοι αυτοί που είμαστε. Για να σηκώσουμε τα χέρια ψηλά. Όλοι μαζί. Όλοι μαζί. Όλοι μαζί. Όλοι μαζί.
ξύλα, ναι στην επένδυση, ναι στο μεταλλείο, ναι στην εξάραξη χρυσού. Δεν νομίζω ότι ξέρω πράγματα, ξέρω καλά να φωνάζω. Όχι ρε στις σοκούλες, όχι στις σοκούλες. Εμείς έχουμε πρόσωπο καθαρό. Δείχνουμε το πρόσωπο μας. Δεν ξέρω εσύ τι θα κάνω το πέρα μου. Εργατιά, ενωμένη σαν γροθιά. Δεν ξέρω αν θα το πω καλά, θα βοηθήσετε κι εσείς. Θέλουμε τα δάση, η γη και το νερό και όχι οι οικολόγους να καίνε το βουνό. Πάμε μαζί. Θέλουμε τα δάση, τη γη και το νερό και όχι οι οικολόγους να καίνε το βουνό. Είμαστε πολλοί, θα γίνουμε άλλοι τόσοι, μόνο ο Χριστός μπορεί να μας ενώσει. Είμαστε πολλοί, θα γίνουμε άλλοι τόσοι, μόνο ο Χριστός μπορεί να μας ενώσει. Είμαστε πολλοί, θα γίνουμε άλλοι τόσοι, μόνο ο Χριστός μπορεί να μας ενώσει. Λοιπόν, προσέξτε τι θα σας πω παιδιά. Έχω εδώ μια κυρία, την κυρία Κατερίνα. Μου έκανε παράπονα, δεν πήρε μια φωτογραφία με γροθιά. Θα δώσουμε το σύνθημα με τα χέρια ψηλά όλοι μαζί. Θα παίξει το Πανελλήνιο αυτή την φωτογραφία του εργατιά, ενωμένη σαν γροθιά. Πάμε αλλά τα χέρια ψηλά. Εργατιά, ενωμένη σαν γροθιά. Εργατιά, ενωμένη σαν γροθιά. Εργατιά, ενωμένη σαν γροθιά. Μπράβο λέει η κυρία Κατερίνα, πολύ ωραία. Θα μας παίξει το CNN απόψε.